Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία ενός έθνους που δεν γράφονται μόνο με ημερομηνίες. Γράφονται με θυσίες, με σιωπές, με πρόσωπα που δεν ζήτησαν ποτέ να γίνουν γνωστά. Με ανθρώπους που στάθηκαν όρθιοι όταν η ελευθερία ζητούσε ψυχή. Η Συμφωνία Ελευθερίας, άγνωστοι ήρωες, είναι ένα μουσικό έργο αφιερωμένο σε εκείνους που πέρασαν μέσα από την ιστορία χωρίς να αφήσουν το όνομά τους σε μνημεία, αλλά άφησαν το αποτύπωμά τους στη συλλογική μας μνήμη. Από το 1821 έως τις μεγάλες δοκιμασίες του ελληνισμού, από τα πεδία των μαχών μέχρι τις μάνες που περίμεναν, από τους στρατιώτες που δεν γύρισαν ποτέ μέχρι τους απλούς ανθρώπους που κράτησαν ζωντανή την αξιοπρέπεια. Το έργο αναζητά τη βαθύτερη φωνή της πατρίδας. Ο συνθέτης Γιώργος Βούκανος, μέσα από τη συμφωνική γραφή, την ελληνική μελωδικότητα και τη δραματική δύναμη της μουσικής αφήγησης, επιχειρεί να ενώσει το ιστορικό γεγονός με το συναίσθημα. Όχι για να αναπαραστήσει απλώς το παρελθόν, αλλά για να το κάνει παρόν. Η μουσική γίνεται μνήμη, η ορχήστρα γίνεται φωνή και κάθε θέμα, κάθε κορύφωση, κάθε σιωπή μετατρέπεται σε έναν φόρο τιμής προς εκείνους που υπηρέτησαν κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό τους. Η Συμφωνία Ελευθερίας δεν είναι μόνο ένα έργο για την ιστορία. Είναι ένα έργο για την ευθύνη της μνήμης, για τη δύναμη της ελευθερίας, για την Ελλάδα που θυμάται, τιμά και συνεχίζει. Μέσα από συμφωνικά ηχοχρώματα, στρατιωτικούς παλμούς, λυρικές στιγμές και εικόνες εθνικής συγκίνησης, το έργο δημιουργεί μια γέφυρα ανάμεσα στις γενιές. Από τους γνωστούς ήρωες στους άγνωστους. Από τα μεγάλα γεγονότα στις ανθρώπινες ιστορίες. Από το χθες στο σήμερα. Γιατί η ελευθερία δεν είναι μόνο κληρονομιά. Είναι χρέος. Είναι φως που παραδίδεται από γενιά σε γενιά. Η Συμφωνία Ελευθερίας, άγνωστοι ήρωες, είναι μια πρόσκληση να σταθούμε για λίγο σιωπηλοί μπροστά σε όλους εκείνους που δεν ακούστηκαν. Αλλά χάρη σε αυτούς μπορούμε σήμερα να ακούμε τη φωνή της πατρίδας. Ένα έργο μνήμης, ένα έργο τιμής, ένα έργο ψυχής. Συμφωνία Ελευθερίας, άγνωστοι ήρωες. Για όσους έμειναν στην ιστορία χωρίς όνομα και για όσους συνεχίζουν να κρατούν ζωντανό το νόημα της ελευθερίας. Συμφωνία Ελευθερίας, άγνωστοι ήρωες. Το νέο μουσικό έργο του Γιώργου Βούκανου, σε κείμενα Έφης Παναγοπούλου.